Yeah, it's nice to finally get 90 minutes after 6 months, and yes, with an assist and goal today, it helps for my confidence and it's a good feeling. Είναι πολύ σημαντικό που έπαιξε για 90 λεπτά πρώτη φορά μετά από 6 μήνες. Το γεγονός λοιπόν ότι αυτό συνδυάστηκε με ένα γκολ και με μία assist του δημιουργεί πολύ ωραία συναισθήματα. Ο Μάρκο, καλοκαίρι στα social media έχει γράψει ότι μετά τον τραυματισμό αυτή η περίοδος ήταν πολύ σημαντική. Εσύ να έχει δουλέψει περισσότερο από ποτέ. Πιστεύεις ότι θα βγεις πολύ, πολύ πιο δυνατός από αυτή τη δοκιμασία? Yes, yes, of course. Injuries are always difficult and you always have to work extra hard when you're injured in order to come back to where you want to be. And I have that. I've literally done everything I've could all this time in order to come back as strong as possible and as good as possible. Οι τραυματισμοί είναι πάντα κάτι δύσκολο για τους ποδοσφαιριστές. Πρέπει να δουλέψουν πάρα πολύ για να μπορέσουν να επανέλθουν. Έκανε λοιπόν οτιδήποτε μπορούσε, οτιδήποτε περνούσε από το χέρι του για να γυρίσει και να είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Yes, of course. After injury like I've had, it's normal to feel a little bit fear and all this, but I feel after the game against PAOK, of course, it was I was a little bit nervous before this game, and but after this game today, I felt confident. I felt good before the game, and yes, I gave it everything. Of course, I'm not fully fit yet. I've just played 1.5 game in 6 months, but slowly I'm getting there. But yeah, in terms of the fear, I feel good and confident. Η αλήθεια είναι πως νιώθει αυτοπεποίθηση. Δεν είναι πάντα εύκολο. Δεν είναι ποτέ εύκολο μετά από ένα σοβαρό τραυματισμό να νιώσει άνετα. Ένιωθε κάπως περίεργα, λίγη ανασφάλεια πριν από το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Σήμερα όμως νιώθει πολύ καλά και ιδιαίτερα μετά το τέλος του σημερινού παιχνιδιού με μεγάλη αυτοπεποίθηση. Δεν είναι ακόμα αυτός που ήταν, όμως σιγά σιγά θα ξαναφτάσει σε εκείνο το σημείο. Ο φόβος όμως να έχει φύγει. Yeah, of course, when you've been out for this long, certain things, even how hard you work, it's not game is different than training, so of course I need to get in order to game to get as much fit as I want. I have to play games, and this will come by games. It's the only way. So by games, step by step, I will feel more sharp and more fast, more lively, and yes, by playing more games. Όσο και να προσπαθείς μετά από ένα τόσο μεγάλο διάστημα, σίγουρα δεν είσαι ο ίδιος με αυτό που ήσουν πριν φύγεις. Γιατί η προπόνηση δεν μπορεί να συγκριθεί σε καμία περίπτωση με ένα παιχνίδι. Πιστεύω πως παιχνίδι με το παιχνίδι θα βρει τον εαυτό του, θα βρει τον ρυθμό του, θα γίνει πιο γρήγορος, θα γίνει πιο άνετος στο παιχνίδι του. Και αυτό όμως ο μόνος τρόπος για να το καταφέρει είναι πολλά παιχνίδια. Νιώθει καλά στην φυσική κατάσταση, γιατί μπορεί το Σάββατο να χρειαστεί να παίξει, θα είναι 2,5 παιχνίδια μέσα σε 7 μέρες. Well, I'm a fighter, so of course I always tell myself I'm ready, but of course I'm tired. It's like I said, first 90 minutes in 6 months, so, and it's only natural to feel tired. And yeah, but I will make a good recovery, and we'll see if I will play or not. Πάντα λέει ότι είναι έτοιμος, όμως δεν μπορεί να μην πει πως είναι και κουρασμένος. Ήταν μεγάλο το διάστημα. Μετά από 6 μήνες τα παιχνίδια δεν είναι το ίδιο εύκολο γι' αυτό. Πρέπει να είναι όμως έτοιμος. Θα προσπαθήσει να κάνει καλή αποκατάσταση αύριο και ελπίζει να είναι παρόν. We'll be right back.